Γεια σας, είμαι η Λία από το Lia's Creations και είμαι σήμερα εδώ για να ξεκινήσω μία σειρά βίντεο στην οποία θα σας δείξω πως έφτιαξα καινούργια μαξιλάρια καναπέ σε ανοιξιάτικα και καλοκαιρινά σχέδια. Έχουν όλα διαφορετικό στυλ και θα ξεκινήσω με αυτό που κατά τη γνώμη μου είναι το ευκολότερο. Το μαξιλάρι φάκελος με τα 3 κομμάτια υφάσματος, ένα μεγάλο μπροστά και 2 μικρότερα στο πίσω μέρος που σχηματίζουν το άνοιγμα για να μπαίνει το μαξιλάρι. Πάμε να δούμε πώς το φτιάξα. Τα 3 κομμάτια υφάσματος που θα χρησιμοποιήσω είναι ένα κομμάτι 42x30 εκατοστά, ένα κομμάτι 42x25 εκατοστά και ένα μεγάλο για την μπροστά μεριά 42x42 εκατοστά. Για αρχή συναρμολογώ πρόχειρα το μαξιλάρι για να βρω την πλευρά που θα κάνω το στρίφωμα του ανοίγματος. Βάζω κάτω το μεγάλο κομμάτι με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα πάνω. Βάζω στη μία μεριά το μικρότερο κομμάτι με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα κάτω και βάζω το μεσαίο κομμάτι στην ακριβώς απέναντι μεριά, στην άλλη μεριά και αυτό με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα κάτω. Σε αυτό το σημείο ελέγχω το σχέδιο του υφάσματος. Βάζω τα κομμάτια έτσι ώστε τα λουλούδια να έχουν την ίδια φορά, εμένα εδώ τα κοτσανάκια κοιτάνε προς την ίδια μεριά. Όταν όλα φαίνονται εντάξει, βάζω ένα σημάδι σε κάθε μεριά που θα στριφώσω, μόνο και μόνο για να μην μπερδευτώ όταν θα τα μεταφέρω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ έβαλα μια καρφίτσα. Το σιδέρωμα το θεωρώ απαραίτητο για να βγει το αποτέλεσμα σχεδόν επαγγελματικό. Επίσης είναι ευκολότερο να ράβεις κάτι που είναι σιδερωμένο. Διπλώνω, μετράω 1,5 εκατοστό και σιδερώνω. Αφού το κάνω αυτό μέχρι την άλλη άκρη, διπλώνω πάλι, μετράω 1,5 εκατοστό και ξανασιδερώνω. Κάνω το ίδιο και στα δύο κομμάτια. Έχω ρυθμίσει τη ραπτομηχανή μου σε ίσιο γαζί με μέτριο μήκος ραφής και ράβω όσο μπορώ κοντά στην μέσα άκρη του στριφώματος. Και κάνω μία ραφή από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Κάνω το ίδιο και στο δεύτερο κομμάτι. Στείνω πάλι το μαξιλάρι μου, αυτή τη φορά τελειωτικά και βάζω το μεγάλο κομμάτι με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα πάνω. Στη μία πλευρά βάζω το μικρό κομμάτι με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα κάτω και με τη μεριά του στριφώματος προς τα μέσα. Βάζω το μεσαίο κομμάτι ακριβώς από την απέναντι μεριά και αυτό με την καλή μεριά προς τα κάτω και αυτό με το στρίφωμα να κοιτάει προς τα μέσα. Αυτό ήτανε. Τώρα είναι έτοιμο για ράψιμο. Κάνω τους τελευταίους ελέγχους και θα ράψω γύρω-γύρω χωρίς να αφήσω καθόλου κενό. Έχω βάλει καρφίτσες για να μην μετακινούνται τα κομμάτια και στα σημεία που είναι το στρίφωμα, αυτά που φαίνονται και αυτά που δεν φαίνονται που είναι κάτω από το ύφασμα, θα ενισχύσω τη ραφή μου γιατί είναι τα σημεία που έχουν την περισσότερη ένταση όταν βάζω και βγάζω το μαξιλάρι μέσα από τη θήκη. Κρατάω ένα μικρό περιθώριο, αλλά δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, αρκεί να το υπολογίσεις από την αρχή όταν κόβεις τα κομμάτια. Όταν φτάνω στη γωνία, κατεβάζω τη βελόνα, σηκώνω το ποδαράκι, στρίβω το ύφασμα, κατεβάζω το ποδαράκι και συνεχίζω. Κάνω το ίδιο σε κάθε γωνία μέχρι να φτάσω στο σημείο από όπου ξεκίνησα.
Επειδή δεν έχω κοπτοράπτη, θα κάνω μία ραφή zigzag σε όλες τις άκρες. Διαφορετικά, μετά από 1-2 πλυσίματα θα ξεφτύσει το ύφασμα αρκετά. Όποιος έχει κοπτοράπτη μπορεί να κάνει κατευθείαν και γαζί και να στερεώσει τις άκρες ταυτόχρονα. Όπως πάντα θα κόψω τις γωνίες για να γίνουν μυτερές όταν θα γυρίσω το μέσα έξω. Κόβω κοντά στη ραφή, αλλά με πολύ προσοχή για να μην κόψω την ίδια τη ραφή. Ήρθε η ώρα να γυρίσω το μέσα έξω. Από το άνοιγμα που ήδη έχω, θα βάλω το χέρι μου και θα προσπαθήσω να σμπρώξω με τα δάχτυλά μου τις μύτες για να γίνουν όσο πιο μυτερές μπορώ να τις κάνω. Σε αυτό το σημείο χρειάζεται ένα καλό σιδέρωμα. Αυτό ήτανε. Με ελάχιστες γνώσεις και σε λίγο χρόνο έχω ένα καινούριο μαξιλάρι για τον καναπέ μου. Αυτή ήταν λοιπόν η κατασκευή μου και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αφήστε μου τα σχόλιά σας για το τι θα θέλατε να δείτε σε κάποιο άλλο βίντεο. Κάντε like και φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, καλές κατασκευές!